Καλησπέρα σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα. Αυτό το βίντεο το ζητήσατε εσείς και εγώ χατήρια δεν χαλάω. Γράψτε μου λοιπόν στα σχόλια και τι άλλο θέλετε να δείτε και εδώ είμαι εγώ και το κανάλι της Handybrand. Σήμερα λοιπόν θα δούμε αυτή την ομορφιά, αυτό εδώ το ωραίο το τσαντάκι με τον snap το μεταλλικό που έχουμε πάνω και είναι αυτό το ωραίο το στα κάτω το νήμα που το λέμε metallic και λέγεται και leather yarn. Είναι δηλαδή σαν μια υφή μεταλλικού δέρματος που είναι αρκετά στα κάτω και δεν χρειάζεται η τσαντούλα μας τίποτα για να σταθεί. Σας αρέσει πάρα πολύ με τα snap, τα snap είναι αυτά εδώ. Εγώ σήμερα θα σας δείξω στο 20 εκατοστά για να βγει αυτό εδώ το ωραίο το τσαντάκι. Σας έχω κάνει και αυτό το κολπάκι για να μπορείτε να το κρατάτε, που φυσικά μπορείτε να σας παραπέμψω και σε άλλα βίντεο που έχουμε κάνει με snap. 2 βίντεο παρακαλώ, με διαφορετικό στυλ τελείως και με διαφορετικό νήμα και δείτε πόσο μαγεία είναι το χειροποίητο όταν αλλάζεις νήμα, όταν αλλάζεις το στυλ στο πλέξιμό σου, τι διαφορετικά τσαντάκια μπορείς να κάνεις με το ίδιο μεταλλικό κούμπομα. Το μεταλλικό κούμπομα αυτό εδώ είναι 20 εκατοστά όπως σας είπα, υπάρχει 25, υπάρχει και 30. Σήμερα θα σας δείξω για 20 εκατοστά πώς θα το φτιάχνουμε και θα σας πω και για το 25. Μέχρι εκεί είναι καλά με το leather yarn. Από εκεί και πέρα το 30 πέφτει λίγο μεγάλο. Πάμε όμως να δούμε τα υλικά του και τα ανοίγματά του και τις πλέξεις του και όλα του τα ωραία του. Λοιπόν, καταρχήν θα χρειαστούμε 3 μπομπινάκια από το νήμα. Θα περισσέψει αρκετό από το τρίτο, αλλά το χρειαζόμαστε γιατί και η πλέξη αυτή τρώει και το θέλουμε στα κάτω. Θα χρειαστούμε ένα snap φυσικά κούμπομα 20 εκατοστών, ένα πάτο 20 με επί 8, στα kit που είναι το 25 snap, ο πάτος είναι ο 23 εκατοστά, όχι ο 20. Σας έχω βάλει βελούδινη φόδρα μέσα, μ' αρέσει πολύ σε αυτό το υλικό, πάρα πολύ. Θα χρειαστούμε βελονάκι 3,5 εργονομικό για τον πάτο, για να περάσουμε τα πρώτα φυλάκια. Και εδώ θα δοκιμαστείτε αν χρειάζεστε για αυτό το νήμα το 7 ή το 8, ανάλογα πώς πλέκετε. Εγώ θα σας το πλέξω με 7 από ό,τι πιστεύω, θα το δούμε και στην πορεία μαζί. Σίγουρα λίγα μάρκερ, αυτά τα ωραία, σίγουρα κλωστή νάιλον πολυεστηρική, εννοείται τα ραπτικά μας, οπωσδήποτε. Μη σας πω και 2 βελόνες μπετονιά, γιατί έχουμε να κάνουμε δουλειά, μην τυχόν και σας σπάσει μία. Λοιπόν, με ζουρίτσα και ψαλιδάκι. Τα αφήνω όλα στην άκρη και πάμε να δούμε πώς θα ξεκινήσουμε τα ανοίγματα στον πάτο μας. Κρατάω ένα νήμα, κρατάω τον ωραίο τον πάτο, βγάζω και εδώ τον έτοιμο που τον έχω ετοιμάσει, αλλά θα σας δείξω και πώς ξεκινάμε για να το δείτε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε φυσικά αλυσιδάκια. Γνωρίζετε όλοι όσοι με παρακολουθείτε ότι γενικά προτιμώ τα αλυσιδάκια στον πάτο και όχι τα άριχτα. Οι τσάντες κάθονται καλύτερα και γενικά όσο εξελισσόμαστε βρίσκουμε και άλλα κολπάκια που αυτή τη στιγμή και σε αυτά τα ανοίγματα θα σας τα δείξω όλα. Αυτό το νήμα γενικά μπορεί να σας παιδέψει λίγο για να περάσει στις τρυπούλες, γι' αυτό παίρνουμε το 3,5, πιάνουμε το νήμα μας όπως σε όλα τα νήματα. Θα έχετε αυτή τη δυσκολία που βλέπετε εδώ, δεν είναι πάρα πολύ, θέλει υπομονή και τρόπο. Θέλω να παρατηρήσετε πώς γυρνάω το βελονάκι μου για να μπορέσουμε να μπούμε. Το νήμα έχει ελαστικότητα, ενώ είναι χοντρό έχει ελαστικότητα, δείτε το εδώ. Θα συνεχίσουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο να περάσουμε όλα τα φυλάκια, δείτε πώς κάνω το νήμα. Βλέπετε, το τραβάω λίγο και τα ανοίγω. Το συγκεκριμένο που έχουμε επιλέξει στη Handybrand να το έχουμε, δεν γυρνάει να φαίνεται η πίσω πλευρά. Παρατηρήστε το και εσείς σε όλο το βίντεο όσο θα το δείτε, είναι πολύ σημαντικό. Εδώ, αυτή είναι η δυσκολία του. Συνεχίζουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, όπως βλέπετε εδώ, μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το σημείο που κόβουμε το νήμα μας, όπως έχω δείξει σε πάρα πολλά βίντεο. Φτιάχνουμε το τελευταίο θυλάκι, κόβουμε το νήμα και το στερεώνουμε και είναι ο πάτος έτοιμος για να ξεκινήσουμε τις 2 σειρές ανοιγμάτων που σας έχω κάνει εδώ. Για πάμε λοιπόν, θα δοκιμάσω το 7 για αρχή για μένα, στο δικό μου χέρι. Θα δοκιμάσετε στην πρώτη σειρά αν θέλετε 7 ή 8. Θέλουμε το νήμα να μην πολύ μπουκώνει με το βελονάκι. Αν πλέκετε πολύ σφιχτά, πάρτε το 8. Θα ξεκινήσω από το στενό σημείο του πάτου, όπως κάνω σχεδόν σε όλα μου τα βίντεο, σχεδόν. Και πάμε να κάνουμε την πρώτη σειρά. Στερεώνουμε και πάμε. Σε αυτή τη σειρά έχουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ.
Βλέπετε που τα ανοίγω λίγο, παίρνω και κλείνω. Θα σας δείξω και ένα κολπάκι αργότερα και πάμε να δείτε τις πρώτες αυξήσεις που θα κάνουμε εδώ. Η γωνία, γιατί ο πάτος είναι παραλληλόγραμμος, έχει 2 θυλάκια. 1, 2. Πάμε λοιπόν στο πρώτο θυλάκι της γωνίας και κάνουμε 2 άριχτα. Κοιτάξτε πώς ανοίγω τα θυλάκια μου για να δουλέψω το νήμα. Εδώ θα μου σηκώσετε, κάνουμε άλλο 1. Εδώ. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, οπωσδήποτε για αυτή την τσάντα. Και πάμε στο δεύτερο θυλάκι της γωνίας να ολοκληρώσουμε πάλι 2 άριχτα. 1. 2. Εδώ, για να τετραγωνίσει λίγο όπως το θέλουμε. Συνεχίζουμε σε όλη την ευθεία σειρά μέχρι την επόμενη γωνία με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. Θα σας δείξω ένα κολπάκι για πώς να κάνουμε τα άριχτα. Ξέρω ότι πολλές θα σας τραβήξει λίγο αυτό το νήμα και ειδικά αν δεν έχετε ξαναπλέξει. Δείτε λιγάκι τι μπορείτε να κάνετε. Μπαίνουμε λοιπόν για να κάνουμε το άριχτο. Έχουμε τα 2 θυλάκια εδώ που τα ανοίγουμε λίγο και τι κάνουμε. Παίρνουμε το νήμα, κλείνω πρώτα το πρώτο και κλείνω μετά το δεύτερο. Δοκιμάστε αυτό το κολπάκι που σας λέω, γιατί με αυτόν τον τρόπο δεν θα τραβάει το νήμα και θα σας γίνεται πιο εύκολο το άριχτο. Είμαστε εδώ, παίρνω νήμα, κλείνω το πρώτο και πάω και μετά και κλείνω το δεύτερο. Συνεχίζω λοιπόν με τον ίδιο τρόπο, επαναλαμβάνοντας τις αυξήσεις που μόλις σας έδειξα, 2 άριχτα, 1 γαϊτανάκι, 2 άριχτα σε κάθε γωνία, για να πάμε μετά στη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων. Πάμε να ολοκληρώσουμε και την πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Εδώ. Θα βάλουμε και ένα άριχτο εδώ στο πρώτο που κάναμε το βουβό. Χρειάζεται αυτό, μπορείτε να το βάλετε στην αρχή ή στο τέλος, ό,τι προτιμάτε εσείς. Εδώ. Εδώ δεν κλείνουμε, δεν κάνουμε τίποτα, προχωράμε κανονικά στο πρώτο μας εδώ θυλάκι. Παίρνουμε το νήμα μας. Κλείνουμε με το γνωστό τρόπο που σας έδειξα το άριχτο και έτσι δεν θα σας τραβάει το νήμα. Βλέπετε, ήδη τα χέρια μου μπορεί να είναι και για νούμερο 8 βελονάκι. Λοιπόν, προχωράμε, πάμε στη γωνία, συνεχίζουμε στο πρώτο της γωνίας και κάνουμε 1 άριχτο. Και στο κενό που σηκώσαμε, στο γαϊτανάκι δηλαδή που είναι στον αέρα, εδώ, βλέπετε, που πάει μόνο του, θα κάνουμε εκεί τις 2 μας αυξήσεις. Πάμε να κάνουμε εδώ και το δεύτερο άριχτο στο επόμενο θυλάκι. Και εδώ που είχαμε σηκώσει το γαϊτανάκι στον αέρα, στην τρύπα δηλαδή που δημιουργεί, βάζουμε 2 άριχτα. Και είναι η δεύτερη σειρά αυξήσεων και είναι και η αύξηση που θα κάνουμε σε κάθε γωνία. 2 άριχτα σε κάθε γωνία της δεύτερης σειράς. Μέσα στο γαϊτανάκι που είχαμε σηκώσει. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. Μέχρι να πάμε στην επόμενη γωνία, να κάνουμε πάλι την ίδια επανάληψη σε αυξήσεις και να σας δείξω και την αύξηση που θα βάλουμε και στα 2 μικρά κομμάτια του πάτου. Εδώ και εδώ δηλαδή, γιατί έχουμε και εδώ αυξήσεις σε αυτή τη σειρά. Έχουμε φτάσει στην επόμενη γωνία μας. Επαναλαμβάνουμε ακριβώς τις ίδιες αυξήσεις με την προηγούμενη. Εδώ. 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι και στο γαϊτανάκι που είχαμε σηκώσει στον αέρα στην προηγούμενη σειρά κάνουμε τα 2 άριχτα και είναι έτσι η αύξηση στις γωνίες μας. 1 και άλλο 1. Εδώ. Ωραία. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. 1 δεύτερο άριχτο στο επόμενο θυλάκι
και στο τρίτο από τις αυξήσεις που βάλαμε εδώ, δηλαδή στο κέντρο του στενού σημείου του πάτου, σε αυτή τη σειρά βάζουμε και εδώ αύξηση. Βάζουμε δηλαδή 2 άριχτα. Ένα και ένα δεύτερο στο ίδιο θυλάκι. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι και επαναλαμβάνουμε σε κάθε γωνία και κάθε στενή πλευρά, την επόμενη δηλαδή που μας έχει μείνει, τις αυξήσεις που μόλις είδαμε. 2 σειρές ανοιγμάτων και είμαστε στα 56 θυλάκια, αν σας βοηθάει, και να σας πω ότι σε περίπτωση που θέλω να χρησιμοποιήσετε το μεγάλο snap, γιατί εδώ έχουμε κάνει τα ανοίγματα για το snap το 20 με τον πάτο τον 20x8. Στα kit, αν δείτε, έχουμε το 25 που έχει μέσα τον 23x10 πάτο. Αν λοιπόν κάνουμε αυτό το kit, ακολουθούμε ακριβώς αυτές τις 2 σειρές ανοιγμάτων και φτιάχνουμε το μέγεθος, δηλαδή λίγο πιο μεγάλο, για να μπει το 25 το snap. Αυτή είναι η διαφορά. Πάμε τώρα λοιπόν να ξεκινήσουμε την μπλέξη μας, που είναι απλή και όμορφη. Από ό,τι είδατε δεν κάνουμε κλεισίματα, δεν κάνουμε τίποτα. Έχω βάλει εδώ τα 2 άριχτα μαζί για να γίνει αύξηση στενή πλευρά του πάτου, όπως είχαμε κάνει και στην άλλη πλευρά, και πάμε να ξεκινήσουμε την μπλέξη μας. Κανονικά, κυκλικά θα πηγαίνουμε, τίποτα δύσκολο. Θα δουλέψουμε λοιπόν με άριχτα σε κάθε θυλάκι, που απλά θα μπαίνουμε κάτω στον εύρο. Πάμε να το δούμε μαζί, πάμε. Λοιπόν, είναι εδώ το θυλάκι μας, εμείς όμως θα δουλέψουμε εδώ, που κάνει το ένα νι. Το βλέπετε αυτό, εδώ. Θα μπω λοιπόν μέσα, θα βγάλω το θυλάκι μου και θα πάω να ολοκληρώσω το άριχτό μου. Εδώ. Πάω στο επόμενο νι, εδώ είναι το θυλάκι μου, εδώ είναι το νι. Ωραία. Πάμε και στο επόμενο. Εδώ στη γωνία προσπαθήστε το λίγο παραπάνω, που τον στρίβει. Εδώ. Παρατηρήστε τα χέρια μου πώς πηγαίνουν για να μην μου σφίγγει πολύ το νήμα και να μην έχω δυσκολία όσο γίνεται στο πώς το δουλεύω. Και συνεχίζω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, μπαίνω μέσα στο νι, δουλεύω άριχτα για όλο το κομμάτι αυτό που βλέπετε τη σειρά, δεν κλείνουμε καμία σειρά και συνεχίζουμε έτσι για 14 σειρές ή αλλιώς για 13 εκατοστά και θα πάμε στο σημείο που είναι εδώ, μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ λοιπόν έχω κάνει εγώ 14 σειρές ή αλλιώς 13 εκατοστά, ό,τι από τα δύο σας βγει. Θα σας πάω μετά λοιπόν στο επόμενο βήμα για να δείτε τι κάνω από εκεί πάνω, τα κολπάκια, τα όμορφα τα δικά μας. Και έτσι μαγικά πλέχτηκε το τσαντάκι 13 εκατοστά και 14 σειρές. Δείτε λιγάκι τι όμορφα που δείχνει αυτός ο τρόπος που πλέξαμε το άριχτο. Είναι κουκλί. Ξαναυπενθυμίζω ότι έχω φτάσει μέχρι εδώ. Δεν έχω κάνει δηλαδή την από πάνω σειρά για να αρχίσουμε να κάνουμε αυτό το χεράκι λαβί. Τι θέλω τώρα από εσάς. Εδώ θα χρειαστείτε 4, 5, 6 μάρκερ, θα δούμε. Καταρχήν κεντράρω το πλεχτό μου στο μικρό σημείο του πάτου, εδώ. Βάζω ένα μάρκερ σε αυτό το σημείο όπως το έχω βάλει εγώ και ένα άλλο μάρκερ εδώ. Τι θέλουμε τώρα. Με αυτόν τον τρόπο μόλις κεντράρετε, βρίσκεται και το κέντρο στις μεγάλες πλευρές, εδώ. Τι θέλουμε τώρα. Στα 10 κεντρικά θυλάκια, σε αυτό εδώ το σημείο, 10, μπορεί να είναι και 11, δείτε το, πάντως είναι 10 εδώ σε εμάς, θέλουμε να μην πλέξουμε για να κάνουμε αυτή την τελευταία σειρά. Άρα, θα χρειαστώ τώρα άλλα 4 μάρκερ στην ουσία και θα μου μετρήσετε από το κέντρο, από τη μία πλευρά θα έχετε 6 θυλάκια και από την άλλη 4 για να ολοκληρώσω τα 10. Το ένα δεν παίζει ρόλο. Άρα, 1, 2, 3, 4, 5, 6 είναι εδώ. Και θα σας το μετρήσω και ανάποδα για να το δείτε. Με τον ίδιο τρόπο μπορώ να τα μετρήσω, αλλά πάω και βάζω και στην άλλη πλευρά. Εδώ θα τα μετρήσουμε όμως κιόλας για να δούμε ότι σίγουρα είναι ίδια η απόσταση. 1, 2, 3, 4, 5, 6, σωστά. Και πάω και από την απέναντι πλευρά να μετρήσω τα 4 για να έχω σύνολο 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Εδώ λοιπόν είναι το 10ο μου.
Να βάλω και άλλο χρώμα από την άλλη. Λοιπόν, και μένει εδώ να μετρήσουμε πάλι. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Λοιπόν, μπορεί να σας φαίνεται λίγο παράλογο που από τη μία πλευρά έχει 6, ας το πούμε από το κέντρο, μαζί με το κεντρικό φυσικά, και από την άλλη έχει 4. Στην ουσία είναι 5 και 4 και το κεντρικό μας κάνουν 10. Είναι ένα θυλάκι διαφορά. Αυτό συμβαίνει γιατί πρόκειται για το 20 το snap. Ένα θυλάκι παραπάνω είναι σχεδόν 1 εκατοστό, που σημαίνει μπορεί να μην σας καθόταν ωραίο ή να άνοιγε το τσαντάκι. Στο 25 τώρα, ένα κολπάκι, είναι κάντε τα 11 τα θυλάκια από 10 να σας έρθουν ίσα, που δεν θα δείτε καμία διαφορά αν θα είναι 10 ή αν θα είναι 11. Τι συμβαίνει? Εδώ για το 20 φανταστείτε ότι έχουμε 18 θυλάκια. Αυτό θα μετρήσει, δηλαδή 9 από εδώ και 9 από εδώ που περισσεύουν, 9 από εδώ και 9 από εδώ 18. Και έτσι το κέντρο μου είναι αυτό που εδώ θα γίνει το χεράκι μου, η λαβή, όμορφη και ωραία. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς προχωράμε τώρα που στερεώσαμε τα πάντα, να κάνουμε την τελευταία σειρά. Έχω σταματήσει σε αυτό το σημείο, εδώ το πλεκτό μου, έχω κεντράρει και πάμε λιγάκι να ξεκινήσουμε. Συνεχίζουμε λοιπόν για αυτά τα 9 θυλάκια, δηλαδή μέχρι το μάρκερ που ξεκινάει η λαβή, να κάνουμε τα κλασικά ένα άριχτο μέσα στον εύρο για κάθε θυλάκι που έχω μπροστά μου. Εδώ. Τι ωραίο χρώμα που είναι αυτό. Πραγματικά ένα από τα πιο ωραία χρώματα. Το μεταλλιζέ φούξια. Εδώ. Μπαίνω πάλι στον εύρο. Εδώ κάτω. Ολοκληρώνω άριχτα μέσα στον εύρο από το θυλάκι. Αυτό που θέλω να σκέφτεσαι θα σας ανταμείψει το ότι δεν θα χρειαστεί αυτή η τσάντα, όχι στακάρισμα, τίποτα δεν θα χρειαστεί, μόνο τη φόδρα της. Δουλεύω εδώ στον εύρο. Και φτάσαμε εδώ στο πρώτο θυλάκι που είναι της λαβής. Αυτά τα 10 θυλάκια θα γίνουν από ένα βουβό σε κάθε θυλάκι. Βουβό σημαίνει δουλεύω εδώ, παίρνω και κλείνω απευθείας. Στο επόμενο το ίδιο, για τα 10 αυτά θυλάκια. Εδώ. Φτάσαμε και στο 10ο θυλάκι που κάνω βουβό και συνεχίζω κανονικά κυκλικά την πλέξη μου να δουλεύω άριχτα μέσα στον εύρο, στο νι που κάνει κάθε θυλάκι. Εδώ, στον εύρο. Συνεχίζουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, επαναλαμβάνω τα ίδια βουβάκια στην άλλη πλευρά και ολοκληρώνω τον κύκλο μου. Λοιπόν, τελειώσαμε λοιπόν και αυτή τη σειρά. Εσείς θα πάρετε το ψαλιδάκι, θα κόψετε το νήμα σας που περισσεύει, γιατί θα περισσέψει αρκετό από το τρίτο. Να το ξέρετε, τραβάμε λοιπόν το νήμα μας, το στερεώνουμε ωραία ωραία. Θα πάρουμε τη βελόνα μπετονιά. Εδώ και μένουν λίγα πράγματα, κορίτσια. Μένει πώς θα βάλουμε τώρα το μεταλλικό μας στο frame. Στερεώνουμε όπως έχουμε μάθει, βάζοντας μέσα καλά το νήμα. Εδώ. Μέσα, όσο γίνεται θα το προχωρήσετε μέσα. Όσο νηματάκι έχετε για να στερεωθεί σίγουρα καλά. Εγώ τώρα το περνάω 1-2 φορές, εσείς θα το πάτε λίγο πιο μέσα. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε. Αυτά τα μάρκερ δεν τα χρειαζόμαστε, μπορούμε να τα βγάλουμε, μπορείτε να τα αφήσετε, αλλά θα σας δυσκολέψουν τη ζωή. Στο σημείο αυτό θα βάλετε τη φόδρα.
Σας παραπέμπω να πάτε στο βίντεο με τις σφόδρες και το στακάρισμα και να δείτε τη φόδρα καλαθάκι. Θα σας τη δείξω σε λίγο και στο έτοιμο που έχω εδώ. Θα το ράψουμε σε αυτό εδώ το σημείο, λίγο πιο κάτω. 1 με 2 σειρές εδώ τη φοδρίτσα μας. Και εδώ και όλα στα kit σας έχω διαλέξει, εγώ σας είπα πριν, τη βελούδινη που του ταιριάζει μούρλια. Είναι τέλεια αυτά τα χρώματα, με τα leather yarn αυτά. Λοιπόν, το επόμενό μας βήμα. Παίρνουμε ωραία το snap. Εδώ. Θέλουμε εδώ που είναι το marker, καταλαβαίνετε ότι είναι το κέντρο. Εδώ. Θα έλεγα να πάρετε 4 ωραία μανταλάκια από την απλόστρα σας, κορίτσια. Έχουμε, απλώνουμε ρούχα, τι λέτε. Λοιπόν, εδώ, να το δείτε και από εδώ τι έχω κάνει. Κέντρο θα είναι η βιδούλα, εδώ ακριβώς. Όλο το μυστικό είναι να στερεώσουμε στην αρχή ωραία το snap, για να είμαστε σίγουροι ότι έχουμε κάνει σωστά τη δουλειά μας. Με το συγκεκριμένο νήμα δεν σας έχω κάνει πλεχτό άριχτο πάνω στο snap. Θα πάρω τη βελόνα μπετονιά και το νήμα και θα το ράψω γύρω-γύρω. Αν θελήσετε μπορείτε να δείτε τα βίντεο με τα υπόλοιπα snap που έχουμε φτιάξει, θα σας το βάλω από κάτω στα σχόλια, να το δείτε, που έχω κάνει άριχτα. Απλά με το συγκεκριμένο νήμα μου άρεσε πολύ να το κάνουμε το ντύσιμο με τον τρόπο που σας δείχνω. Πάμε λοιπόν να σας δείξω τι θα κάνουμε. Στο πάνω σημείο λοιπόν εδώ έχουμε τα θυλάκια. Το μεσαίο αυτό θυλάκι μπορεί να το αφήσετε και άπλεκο. Βλέπετε εδώ που πέφτει η βίδα, είναι ένα θυλάκι. Αυτό το θυλάκι μπορεί να μείνει και άπλεκο για να κάνει καλύτερα την κίνηση ο μηχανισμός. Θέλω λοιπόν να μπείτε στο δεύτερο εδώ. Θα αφήσετε μέσα κάποιο νήμα. Θα ξαναμπείτε και σε κάθε θυλάκι, εδώ που πιάνω το ένα του, βλέπετε σαν να δουλεύω back loop, θα μπαίνετε 2 φορές. Εδώ. Μπορείτε με αυτόν τον τρόπο να κρατάτε και λίγο και το φάρδος του νήματος. Εδώ. Και πάμε τώρα. Πάμε πάλι από μέσα. Εδώ γύρισα άλλη μία. Πάω στο επόμενο θυλάκι. Μπαίνω, κρατάω το φάρδος του νήματός μου και προχωράω όμορφα και ωραία. Εδώ. 2 φορές σε κάθε θυλάκι και έτσι γεμίζει πάρα πολύ ωραία το snap και δεν φαίνεται πουθενά το μεταλλικό. Ανοίγουμε και λίγο το νήμα μας ωραία. Μπαίνουμε εδώ στο επόμενο θυλάκι. Γυρίζουμε και συνεχίζουμε. Αν σας τρίβει το νήμα θα το γυρίσετε για να μην φαίνεται το μέσα νήμα, το μέσα μέρος του νήματος. Εδώ. Βλέπετε που το στρώνω λίγο. Αυτό. Συνεχίζετε με αυτόν τον τρόπο μέχρι να φτάσετε εκεί που έχουμε κάνει τα 10 βουβά, σε αυτό το σημείο εδώ, που σε αυτό το σημείο το snap απλά θα γυρίσετε το νήμα και θα το γυρίζετε χωρίς να πιάνετε το πλεκτό σας. Εδώ. Θα τελειώσει δηλαδή πρώτα όλα τα θυλάκια και στα 10 θυλάκια θα μου το γυρίζετε εδώ ωραία για να το ντύσετε πάλι και εδώ να συνεχίσουμε πάλι να πιάνουμε τα θυλάκια και το νήμα και το μεταλλικό μαζί. Εγώ θα πρότεινα αυτό το τελευταίο εδώ θυλάκι, όπως σας έδειξα από την άλλη πλευρά, να μην το πλέξετε για να μπορεί να δουλεύει ο μηχανισμός. Πάμε όμως να σας το δείξω στο έτοιμο αυτές τις μικρές, ωραίες λεπτομέρειες. Πάμε να το ανοίξουμε και να το δείτε. Λοιπόν, δείτε εδώ. Εδώ σε αυτό το σημείο είναι ο μηχανισμός. Έχει ντυθεί όλο, έχουμε πιάσει θυλάκι και νήμα με τη βελόνα μπετονιά. Εδώ έχουμε τυλίξει μόνο το νήμα και το έχουμε αφήσει κενό. Αν θελήσετε να μην έχει την τρύπα, θα συνεχίσετε κανονικά και μάλιστα δεν θα χρειαστεί να κάνετε και το βουβό στις κάτω 10 σειρές. Το αντιλαμβάνεστε αυτό, έτσι, είναι εύκολο. Συνεχίζουμε λοιπόν από εδώ, το ντύνουμε όλο, το στερεώνουμε κάπου μέσα. Έχουμε αφήσει σε ένα σημείο τη φόδρα π.χ. ανοιχτή και άραφτη για να μπει μέσα το υπόλοιπο νηματάκι που περισσεύει από εδώ. Και δείτε λιγάκι τι όμορφη είναι και η φόδρα που είναι βελούδινη. Πανέμορφο. Είναι μία ομορφιά και φυσικά μπορεί να μπει αλυσίδα, μπορεί να μπει χεράκι. Αλλά αν με ρωτήσετε, αυτή είναι η ομορφιά του, να κρατηθεί με αυτόν τον τρόπο εδώ. Οι τελικές διαστάσεις σε αυτό το τσαντάκι, παρακαλώ, είναι 24 εκατοστά το πλάτος του και 17 εκατοστά το ύψος του μέχρι και εδώ πάνω στο μεταλλικό πλαίσιο.
δείτε τα kit από κάτω και τι ομορφιές και χρώματα σας έχουμε φτιάξει που θα τρελαθείτε. Και τι άλλο θα κάνετε τώρα. Κουδουνάκι, να πατήσετε επάνω για να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Πόσα φιλιά να σας δώσω, πόσα φιλιά. Γεια σας.